κούκλες από σπίτι. Μικρές ηλιαχτίδες ενδυνάμωσης και φροντίδας μέσα από το παράθυρο. Ο ήλιος άργησε να ξυπνήσει. Τεντώθηκε, έτριψε τα μάτια του και χασμουρήθηκε δυνατά. Παλιά, όταν τελείωνε αργά το απόγευμα τη βόλτα του στον ουρανό, χαιρετούσε από μακριά το φεγγάρι. «Καληνύχτα!» Βασίλευε μετά με μία θεαματική βουτιά στην άκρη του ορίζοντα, αφήνοντας πίσω του υπέροχες κοκκινοπορτοκαλί ζωγραφιές. Όμορφα ξεχωριστά κάθε φορά ηλιοβασιλέματα, δώρα αγάπης και ευγνωμοσύνης για όλα τα πλάσματα της γης. Ύστερα γύριζε ικανοποιημένο στο παλάτι του να φάει, να ξεκουραστεί στη βαθιά αναπαυτική πολυθρόνα του να κουβεντιάσει, να πει, να ακούσει ιστορίες, μύθους και παραμύθια. Το αγαπημένο του είναι ο Φαέθωνας, ή να παίξει επιτραπέζια παιχνίδια με τις ηλιακτίδες του. Να ξαπλώσει τέλος ευχαριστημένος και νισταγμένος στο χρυσαφένιο στρώμα του και να κοιμηθεί. Όμως τώρα δεν είναι το ίδιο. Την ημέρα σέρνει βαριεστημένα τα πόδια του στο μονοπάτι του ουρανού. Ξεχνά να πάρει μαζί του καινούρια χρωματιστά μολύβια ή την ξύστρα του. Ζωγραφίζει τα ηλιοβασιλέματά του με ό,τι μολύβι έχει ξεμείνει στην τσέπη του. Πεινάει, τρώει συνέχεια γλυκά, σοκολάτες, πίτσα και πατάτες τηγανιτές. Τα κουμπιά της στολής του κουμπώνουν με δυσκολία. Τα βράδια παρακολουθεί όλες τις ειδήσεις για τον κορονοϊό. Ξενυχτά. 21 νέα κρούσματα κορονοϊού καταγράφηκαν στη χώρα μας σύμφωνα με όσα έκανε γνωστό νωρίτερα το Υπουργείο Υγείας. Ξαπλώνει αργά στο κρεβάτι του. Γυρίζει από εδώ, γυρίζει από εκεί. Δεν μπορεί να κοιμηθεί. Σηκώνεται. Ξαπλώνει πάλι. Μετρά αστέρια. Μετρά προβατάκια. Μετρά τα κοιμισμένα κεφαλάκια των ηλιαχτίδων. Τίποτα. Σηκώνεται, περπατά, σκέφτεται. Κοιτά τις φωτογραφίες και τις ζωγραφιές που του έστειλαν τα παιδιά. Χαμογελά, ξαπλώνει. Πώς να σηκωθεί στην ώρα του το πρωί? Πώς να περπατήσει τις ανηφοριές του ουράνιου τόξου? Οι ηλιαχτίδες χορεύουν γύρω του. Σήκω ήλιο χουζουρλί, πλήσου, βγάλε τις πιτζάμες, βάλε τα καθαρά σου ρούχα και πάμε. Έχουμε σήμερα μία έκπληξη για τα παιδιά. Έκπληξη και για σένα. Η μικρή ηλιαχτίδα του ψιθυρίζει μυστικά στο αυτί. Το πρόσωπο του ήλιου φωτίζεται. Πάμε λοιπόν. Και βγαίνει πρώτος από την πόρτα. Η μικρή ηλιαχτίδα γλίστρησε φουριόζα μέσα από το παράθυρο. Μια ηλιαχτίδα παιχνιδιάρα, μια ηλιαχτίδα ζωηρή.
Καλημέρα! Μια καινούργια ημέρα ξεκίνησε. Για εσένα, για τους δικούς σου, αλλά και για την κούκλα σου που μένει τώρα μαζί σας. Σκέψου, συζήτησε, σημείωσε. Κάνετε παρέα. Τι σου αρέσει σε αυτήν? Τι δε σου αρέσει? Μήπως χρειάζεται ένα δικό της χώρο? Διαμόρφωσε ή κατασκεύασε τη σκηνή της κούκλας σου με μία κούτα ή άλλο κουτί, ένα πανί δεμένο σε δύο καρέκλες, ένα καλάθι, μία πολυθρόνα, μία καρέκλα, το παράθυρο, ένα παραβάν, ένα τραπεζάκι σκεπασμένο με ένα σκούρο πανί, μία ανοιχτή ομπρέλα, με ό,τι ή όπου αλλού νομίζεις εσύ. Πώς είναι η μέρα σας? Έχει αλλάξει κάτι? Αν έχει αλλάξει, τι είναι αυτό? Μήπως της λείπει κάτι? Αν ναι, τι της λείπει? Τι κάνει όταν το σκέφτεται? Πώς αισθάνεται? Τι βοήθεια χρειάζεται? Μήπως μπορείς να κάνεις κάτι γι' αυτό? Τι θα μπορούσες να κάνεις? Ζωντάνεψε την κούκλα σου στη σκηνή και άφησέ τη να μιλήσει για όλα αυτά. Η παρουσίαση μπορεί, αν θες, να είναι όπως μια συνέντευξη σε εκπομπή της τηλεόρασης. Μπορούν οι γονείς σου να παίξουν το ρόλο του δημοσιογράφου. Λες να έχουν αντίρρηση? Τράβηξε μια φωτογραφία της κούκλας επί σκηνής, βίντεο ή ηχογράφηση της παρουσίασης. Δες το χαρτί που σου έστειλε ο δάσκαλος ή η δασκάλα σου. Γράψε στη μία στήλη τι λείπει στην κούκλα σου και στην άλλη σημείωσε τι μπορεί να κάνει τώρα, μόνη της ή με τη βοήθειά σου. Αν δεν μπορείς μόνος σου ή μόνη σου, παρακάλεσε κάποιο μεγαλύτερο να σε βοηθήσει να συμπληρώσεις τη λίστα. Αν συμφωνούν οι γονείς σου, στείλε τη λίστα της φωτογραφίες, βίντεο ή ηχογράφηση στο δάσκαλο ή τη δασκάλα σου. Να τα δείξουμε στον ήλιο, να τα δούμε κι εμείς, να τα δουν και οι φίλοι σου. Να τους επισκέφτηκε άραγε και εκείνους η μικρή ηλιακτίδα. Θέλετε να βγούμε στη βεράντα ή στην αυλή? Μπορούμε να κάνουμε μία βόλτα στο πάρκο. Στην παραλία. Ή στο βουνό. Προσέχουμε βέβαια πάντα τις απαραίτητες αποστάσεις από τους άλλους, για να είμαστε όλοι ασφαλείς και υγιείς. Να μας δει ο ήλιος, να μας δουν και οι άλλες ηλιαχτίδες. Μπορούμε να περπατήσουμε, να τρέξουμε και να κάνουμε ασκήσεις, να παίξουμε κρυφτό και κουτσό. Να γράψουμε ή να φτιάξουμε με κλαράκια, λουλούδια και πετρούλες, σχήματα, μικρές ζωγραφιές, λέξεις και μηνύματα για όσους και ό,τι μας λείπει. Θέλεις να τα δουν οι φίλοι σου ή άλλα αγαπημένα σου πρόσωπα που βρίσκονται μακριά? Τράβηξε μια φωτογραφία ή ένα βίντεο και στείλε τα μαζί με τη λίστα, αν συμφωνούν και οι γονείς σου, στη δασκάλα ή το δάσκαλό σου. Ο ήλιος είναι χαρούμενος. Μπορεί να μην έχουν ακόμη πάει τα παιδιά στο σχολείο, όμως όλοι το λένε πως ο βασιλιάς κορονοϊός υποχωρεί ντροπιασμένος μακριά. Σιγοτραγουδά εύθυμα την ώρα που κάνει την πρωινή γυμναστική του και συνεχίζει με κέφι τρώγοντας ένα θρεπτικό υγιεινό πρωινό για να έχει ενέργεια όλη μέρα. Ανηφορίζει χοροπηδώντας το μονοπάτι του ουρανού. Στα πόδια του, από τη μία άκρη έως την άλλη της γης, ένα πολύχρωμο χαλί. Θάλασσα, βουνά, δάση κατά πράσινα, πόλεις και χωριά.
Σκέφτεται πώς θα είναι όταν όλα γίνουν όπως πριν. Όταν κανείς δεν θα πρέπει να μένει στο σπίτι. Όταν γεμίσουν οι δρόμοι και οι πλατείες. Όταν οι άνθρωποι θα μπορούν να δώσουν τα χέρια, να αγκαλιαστούν, να φιλήσουν ο ένας τον άλλον. Σφίγγει τις μικρές ηλιακτίδες του στην αγκαλιά του και ονειρεύεται, ονειρεύεται πώς θα είναι. Η κούκλα σου σκέφτεται τι θέλει να κάνει όταν βγει από το σπίτι. Ζωγράφισε τι θα κάνει, τι ονειρεύεται. Φτιάξε την πιο όμορφη ονειροαφίσα και στείλε τη στο διαγωνισμό αφίσας για όνειρα. Θα βοηθήσεις την κούκλα σου να πάρει μέρος στο διαγωνισμό. Στην αφίσα υπέγραψε με το όνομά της. Πώς νιώθει τώρα η κούκλα σου? Εσύ? Τράβηξε αν συμφωνούν οι γονείς σου μία φωτογραφία της αφίσας και στείλε τη στη δασκάλα ή το δάσκαλό σου. Παίζουμε κουκλοθέατρο. Το έργο μπορείς να το ονομάσεις «Η περιπέτεια της κούκλας μου» ή όπως αλλιώς θέλεις. Χρησιμοποίησε τη σκηνή της και ό,τι άλλο αντικείμενο νομίζεις ότι χρειάζεται. Μία μουσική, ένα τραγούδι που θα της άρεσε ή νομίζεις ότι ταιριάζει στην περίπτωση. Προσοχή! Βάλ' το να παίζει σιγά σιγά για να ακούμε τη φωνούλα σου. Από πού ξεκίνησε? Πού πήγαινε? Πώς βρέθηκε στο σπίτι σου? Τι θυμάται από τις μέρες που περάσατε μαζί? Ποιες στιγμές? Ποια παιχνίδια? Αν υπήρξαν δυσκολίες ή εμπόδια, πώς καταφέρατε να τα ξεπεράσετε? Και τώρα τι θα κάνει? Ποια είναι τα σχέδιά της? Είναι τα ίδια με παλαιότερα ή άλλαξαν? Πώς θα κάνει τα όνειρά της να γίνουν αληθινά? Παρουσίασε την παράσταση στους δικούς σου ανθρώπους, στο σπίτι ή στην αυλή. Αν έχεις επιστρέψει στο σχολείο, παρουσίασέ τη στους συμμαθητές σου ή και σε φίλους στη γειτονιά σου. Τράβηξε φωτογραφίες ή βίντεο και στείλε τα αν συμφωνούν και οι γονείς σου στη δασκάλα ή το δάσκαλό σου. Έτσι θα μάθουν κι άλλοι πολύ τη μεγάλη περιπέτεια μιας μικρής κούκλας. Και που ξέρεις, μπορεί να τη θυμούνται για πάντα. Σε λίγο βγαίνουμε από το σπίτι και περνάμε ακόμη πιο όμορφα, γιατί συνεχίζουμε να φροντίζουμε τον εαυτό μας, να οργανώνουμε το χρόνο μας και να τον αξιοποιούμε δημιουργικά και ποιοτικά, να προσφέρουμε τη βοήθειά μας, επικοινωνούμε από κοντά με φίλους, ονειρευόμαστε, παίζουμε, χαμογελάμε, απολαμβάνουμε ελεύθερα το φως του ήλιου. Ήρθε λοιπόν η ώρα να σε αποχαιρετήσω, μα θα είμαι παντού, όπου κι αν είσαι, η μικρή ηλιαχτίδα.